Σοβαρά τώρα. Αυτό ήταν το πιο χάλια intro. Ήταν το πιο χάλια intro στην ιστορία του YouTube. Γιατί δεν μπορώ να κάνω καλό intro. Γεια παιδιά, Στράτος εδώ, η Minecraft Galaxy. Σήμερα κάνουμε το πρώτο mod showcase του Ban Galaxy, του καναλιού μας. Λοιπόν, κύριε Γουρούνι, θέλετε να πείτε τίποτα άλλο? Ευχαριστούμε. Νομίζω τα εξήγησε όλα ο κύριος Γουρούνης. Κυρίες και κύριοι, αυτό ήταν. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Τα λέμε. Ναι, το πιστέψατε. Σιγά μην ακούσετε τη συμβουλή ενός γουρουνιού. Και τώρα που το σκέφτομαι. Die! Οκ, πρέπει να σταματήσω να παίρνω χάπια. Κυριολεκτικά τώρα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, όπως είπαμε, είναι το πρώτο mod showcase του καναλιού μας. Και έχω την τιμή να το κάνω εγώ. Σοβαρά. Όπως σας μιλάω και με ακούτε. Τι έβγαλε ο καλλιτέχνης πάλι. Λοιπόν, σήμερα είπα να αρχίσω με ένα ωραίο mod και θα κάνουμε το Attack on Titan. Προσοχή όμως, δεν κάνω το Attack on Titan. Κάνω το Attack on Titan με 3D με VRGR. Που έχει γενικά αυτά που... Όποιος παρακολουθεί το anime έχει τις λεπίδες, αυτό που πετάει τα σκοινιά, το 3D menu VRGR αυτό, για όσοι το ξέρετε. Τέλος πάντων. Πρώτα, εδώ πέρα έχουμε τα κορνιζάρι στο τοίχο έτσι για να μην τα ξεχνάω. Θέλουμε 2 arrows, 2 bows, 2 fishing rods και ένα chain punch. Θα σας πω σε λίγο γι' αυτό. Και θα πρέπει να σας κάνει αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Που μοιάζει με drone. Και ανοίγετε, πατάτε πατάτε εδώ πέρα. Βασικά εδώ πέρα πατάτε όταν έχετε creative. Και το βάζετε στη θέση του παντελονιού σας. Και θα πρέπει να σας έχει βγάλει αυτά εδώ πέρα τα γαμάτα πραγματάκια. Τα οποία από αυτά θα πετάνε σκοινιά και σκοινιά. Και ναι, αυτό. Λοιπόν, συνεχίζουμε στο επόμενο. Και συνεχίζουμε στο επόμενο Παρακαλώ. Ο Στράτος ο ίδιος, ναι. Ποιο βίντεο? Κυρία μου, δεν θέλω πλασέ και τα λοιπά. Όχι, ευχαριστώ, δεν θα πάρω. Όχι, κυρία μου, κλείστε σας παρακαλώ, κάνω βίντεο αυτή τη στιγμή. Κυρία μου, παρακαλώ. Οκ, συγγνώμη γι' αυτό. Τι κάνεις εδώ πέρα? Οκ, δικό μου λάθος. Σκατά. My bad, sorry. Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπουμε. Φύγε, μου σπάς τα νεύρα. Λοιπόν, βλέπουμε πώς να φτιάξουμε τη λεπίδα. Τη κλασική λεπίδα. Βασικά μια λεπίδα στοιχείται με 2 λεπίδες. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό, πάντως αφού πάρετε αυτό θα μοιάζει κάπως έτσι και θα είστε ακόμα πιο γαμάτι. Ωραία. Θα πρέπει να φαίνεστε κάπως έτσι. Και δείτε γαμάτο. Τηλέφωνο! Γαμό! Όλοι σήμερα θα με πάρουν, άντε. Και άλλους πλάσες. Αυτοί οι τύποι που δεν ξέρω πώς σου λένε. Πλάσε αυτούς. Και γιατί έχω μόβ μάτια. Γαμάω. Ένα λεπτάκι να πιω τη Sprite μου. Ωραία, συνεχίζουμε. Λοιπόν. Με αυτά, βασικά δεν μπορείς να κάνεις επίθεση. Πρέπει να πατήσεις δεξί κλικ και τσαπ. Όχι, δεξί κλικ και τσαπ. Δεξί κλικ και πρέπει να το κάνεις έτσι. Δεξί κλικ, δεξί. Αλλά βλέπετε, ακόμα και creative που είμαι, κατεβαίνει η ράμπα. Και δεν τα σκοτώνει πολύ εύκολα. Δεν τα σκοτώνει καθόλου εύκολα. Είναι ωραία. Να πάμε στο επόμενο. Ναι, θα πάμε στο επόμενο. Παρατηρήσετε εκεί πέρα, έχω ζουμάρει, που μου γράφει 0, 0, 0. Βασικά μου γράφει 0
κάθετος 0, το οποίο είναι το αέριο που έχω. Εδώ βλέπουμε, αν πατήσουμε F, θα μας βάλει ένα καινούριο inventory, το οποίο με αυτό θα μας χρειαστεί για το menu VRGR. Λοιπόν, πρέπει να φτιάξουμε αυτά εδώ πέρα τα πράγματα, τα οποία δεν έχει όνομα. Ναι, και το φτιάχνετε με ένα πυροτέχνημα και ένα coal. Νομίζω θα σας δώσει, ναι, κάθε φορά σας δίνει ένα. Λοιπόν, αφού πατήσουμε F και βάλουμε και τα δύο, θα παρατηρήσετε ότι εκεί πέρα λέει 48.000, κάθετος 48.000, συγγνώμη, είμαι λίγο κρυωμένος για τη φωνή μου. Ναι. Όμως, τώρα, τι θα γίνει. Άμα βγάλουμε το ένα από αυτό, θα μας λέει πάλα. Κυριολεκτικά είπα πάλα, δεν και πάλι. Ωραία. Θα μας γράψει πάλι 0 κάθετος 0. Για τον απλούστατο λόγο, άμα έχεις μόνο ένα τέτοιο, θα αρχίσεις να κάνεις κύκλους. Γιατί κάποιος δεν θέλει να κάνει κύκλους. Άντε, με κάντε να φωνάζω και είμαι κι άρρωστος κιόλας. Οπότε, βάζουμε αυτό που έχει στη θέση του. Έχει γεμίσει 48.000. Και τώρα, πρωτού σας το δείξω, θέλω να σας δείξω αυτά εδώ πέρα. Τι σας θυμίζει αυτό το σχέδιο, μπορείτε να μου πείτε. Δηλαδή, ο δημιουργός που το έκανε αυτό, κάτι θα πρέπει να έκανε εκείνη τη στιγμή. Λοιπόν, αυτό αφήστε το, εντάξει. Αυτό, ναι, αυτό είναι το αποτέλεσμα. Βάζουμε μαζί με 2 stick και 2 iron. Μας κάνει αυτό. Ένα λεπτάκι. Thank you. Δηλαδή, ρε φίλε, ο τύπος που το έκανε αυτό, κάτι θα πρέπει να σκεφτόταν εκείνη την ώρα. Ωραία. Θα σας δώσει 8 κάθε φορά αυτό. Ένα λεπτάκι, εμείς θα πάρουμε. Οκ. Αν πατήσετε πάλι F, μπορείτε να τα βάλετε εδώ πέρα, να τα έχετε σε τη σειρά. Δηλαδή, σε περίπτωση που σας χαλάσει το ένα, να δούμε. Νομίζω πατάς R. Να, βλέπετε, χαλάει αυτό. Το οποίο δεν μπορείς να το ξαναχρησιμοποιήσεις μετά, έτσι είναι. Για τα μπάτσα! Και σας ξαναγεμίζει αυτό. Ναι. Και τώρα, τα λέμε έξω. Δεν είναι βουλή. Δεν είναι αεροπλάνο. Είναι ο Στράτος με το 3D menu VRGR. Ωραία. Λοιπόν, αφού βγήκαμε έξω και... Τι θες από μένα! Δεν το πιστεύω. Βρήκα village. Παιδιά, σας αρκίζομαι. Δεν ήξερα τι ήμουν στο village. Άμα πατήσετε V, θα σας πετάξω αυτό το arrow. Αλλά σας πετάει μόνο το ένα. Αλλά θέλω να δοκιμάσω κάτι μετά. Και αν πατήσετε Z, κοίτα πετάγεστε. Ναι. Θέλω να πατήσω Shift. Όχι, γιατί ένας τύπος έκανε Shift και πετούσε και τα δύο μαζί. Τέλος πάντων. Γεια σας μητόγκες. Τι κάνετε σήμερα? Δες εδώ. Κουνήσου λίγο χόντρα. Κουνήσου λίγο. Κουνά το κόλος. Οκ, συγγνώμη, σταματάω αυτό. Πιάστηκα πάνω του. Πόσο γαμάτο είναι αυτό. Πάρ' το πάνω του. Ζήτα! Όχι. Ζήτα, όχι. Ζήτα, ναι. Μην το πετάς. Λοιπόν, να δούμε. Και μακάρι να ξαναγυρίσουμε πίσω στο spawn. Να δούμε. Αν είμαστε τυχεροί και το βρούμε. Γιατί είμαστε γαμάτοι. Πώς γίνεται να μην το βρούμε. Βασικά, γαμίστε το. Χαθήκαμε. Ναι, είμαι secret. Σήμερα το ξέχασα. Χαθήκαμε. Δεν θα ξαναγυρίσουμε σπίτι ποτέ. Χαθήκαμε. Κότες, φύγετε του. Φυσικά και δεν χαθήκαμε. Απλά μπλόφαρα. Εμείς θα χαθούμε. Εγώ να χαθώ. Πλάκα μου κάνετε. Γεια σου φίλε. Τι κάνεις? Οικογένεια. Το Attack on Titan έχει προσθέσει και το καινούριο, το κανόνι, το οποίο δεν το χρησιμοποιείς. Δεν μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Οπότε αντίγεια. Πώς το... Σπάνε. Μάλιστα. Ναι. Κλασικά δεν μπορείς να πετάξεις. Βασικά, όχι κλασικά. Απλά δεν μπορείς να πετάξεις. Ναι, μαλακία, δεν μπορείς να πετάξεις όταν έχεις αυτό. Όταν έχεις το
τη μενούδια πάνω σου. Γιατί, εντάξει, ποιος πετάει. Δεν μπορεί ούτε ένας άνθρωπος δεν μπορεί να πετάξει. Σοβαρά, πείτε μου, για πες μου λογική άνθρωπε εσύ. Ποιος άνθρωπος πετάει με το Β ένα σκηνή και πατάει Ζ για να πετάξει. Μου λες, ποιος. Οι λεπίδες όπως βλέπουμε είναι γαμάτες. Και παιδιά, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Ήμουνα ο Στράτος, η Minecraft Galaxy. Subscribe, like, comment και πείτε μου τι άλλο θα θέλετε να κάνουμε για την επόμενη φορά. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Ελπίζω να έχετε μια ωραία μέρα και όχι ψυχοπαθική σαν εμένα. Και το ένα μου μάτι είναι μισό μαύρο και το άλλο μου είναι μοβ. Όχι, μισό μαύρο μοβ. Μαύρο μοβ. Άσπρο μαύρο, μαύρο μοβ. Οκ, παιδιά, αυτό ήταν. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Κάντε subscribe και like για περισσότερα mod showcase. Και μέχρι την επόμενη φορά. Τι να πω τώρα. Μέχρι την επόμενη φορά. Γάμισε το. Μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε. Bye.